νομού. Του νομού. Εννοείται του νομού. Τα αιτήματα, Χρήστο, είναι κοινά, όπως σε όλη την Ελλάδα, έτσι και εδώ. Επικεντρώνουμε στο ασφαλιστικό, που μας καίει άμεσα, στο φορολογικό, το οποίο επίσης μας καίει άμεσα, στον ΕΛΓΑ, γιατί δεν γίνεται να πληρώνει κάθε αγρότης αυτά τα χρήματα που πληρώνει και οι εισφορές να μην παίρνουν ποτέ, αποζημιώσεις να μην παίρνουν ποτέ. Έχουμε παραδείγματα στην περιοχή μας, έχει χτυπηθεί από χαλάζι, δεν έχουν βγάλει ούτε καν το φόρισμα ακόμη. Λοιπόν, θα δώσουμε το λόγο όμορφα και ωραία σε όλους όσους θέλουν να σας απευθύνουν τα ερωτήματά τους, τους προβληματισμούς τους. Θα ξεκινήσω, θα δώσω το λόγο στον Δήμαρχο για έναν σύντομο χαιρετισμό. Μετά ο Λάζαρος Ουζουνίδης από τον μπλόκο των Βρεπενών, από τη Συντονιστική Επιτροπή. Και έπειτα μπορείτε να πάρετε όλοι το λόγο, να απευθύνετε τα ερωτήματά σας και τους προβληματισμούς στο Χρήστο. Δήμαρχε. Πρόεδρε, θα μου επιτρέψεις, δεν είναι χαιρετισμό σήμερα εδώ, είναι κραυγή αγωνίας του τόπου. Εννοείται. Ο κύριος Βιάλας κατάγεται από εδώ, γνωρίζει τα προβλήματα της περιοχής και τον ευχαριστούμε που μας δίνει την ευκαιρία να του μεταφέρουμε αυτή την αγωνία. Να μεταφέρουμε την κραυγή των αγροτών, των ανθρώπων της παραγωγής, που στηρίζουν την τοπική οικονομία της Δεσκάτης. Χωρίς αγρότες δεν θα υπάρξει μέλλον για την περιοχή μας. Γνωρίζουμε όλοι ότι τα προβλήματα του αγροτικού χώρου είναι πάρα πολλά. Γι' αυτό είμαστε σήμερα εδώ, ο Δήμος Δεσκάτης, στο πλευρό των αγροτών, να ενώσουμε τη φωνή μας με όλους τους φορείς απέναντι στα δίκαια αιτήματα των αγροτών σχετικά με τα μέτρα που προσανατολίζεται η κυβέρνηση να ψηφίσει και αφορούν τη φορολόγηση και το ασφαλιστικό του αγροτικού χώρου. Γνωρίζουμε και όπως σας έχουν δώσει ήδη οι αγρότες των Γρεβενών ότι τα προβλήματα είναι πολλά. Γνωρίζουμε επίσης και τις δεσμεύσεις της κυβέρνησης για τη λήψη μέτρων και μεταρρυθμίσεων. Αυτό που ζητάμε είναι την επανεξέταση των προτάσεων. Ζητάμε από εσάς, επειδή κατάγεστε από εδώ και επειδή γνωρίζετε τα προβλήματα, να αναδείξετε ότι οι πλάτες των αγροτών δεν αντέχουν άλλα βάρη. Δυσβάσταχτα είναι τα βάρη στις πλάτες των αγροτών, οι οποίοι είναι οι άνθρωποι του μόχθου, της παραγωγής. 365 μέρες το χρόνο αγωνίζονται για να επιβιώσουν. Ας μην τους επιβαρύνουμε παραπάνω. Ας θεσπιστούν εκείνα τα δίκαια μέτρα και ας δοθούν τα κίνητρα, ούτως ώστε μέσα από την παραγωγική ανασυγκρότηση, η οποία θα προωθηθεί σε επίπεδο κράτους, να στηριχθεί ο πρωτογενής τομέας, ο οποίος είναι και πυλώνας ανάπτυξης για την περιοχή μας. Εμείς ως Δήμος, όπως γνωρίζετε, προωθούμε μέτρα στήριξης του αγροτικού τομέα, με τη δημιουργία του πρότυπου πιλωτικού αγροτήματος, με την εκπόνηση μιας βιώσιμης και αειφόρου ανάπτυξης των αγροτών και της περιοχής μας. Θέλουμε από εσάς κίνητρα για να μπορέσουμε να κρατήσουμε ιδιαίτερα τους νέους στην περιοχή μας. Θέλουμε από εσάς να ξανακαθορίσετε ένα νέο πλαίσιο μέτρων και φορολογικό και ασφαλιστικό που αφορά τις αγρότες, ούτως ώστε να μπορούν να είναι βιώσιμες οι επενδύσεις. Καλώ τους αγρότες με την ευκαιρία της σημερινής συνάντησης να οργανωθούν, να θεσπίσουν ένα συλλογικό όργανο σε επίπεδο καλλικρατικού δήμου και να αναδεικνύουν αυτά τα προβλήματα. Αν θέλουμε να είμαστε πιο αποτελεσματικοί και να εισακούεται η φωνή μας. Με την ελπίδα ότι ο Χρήστος Βιάλας, ο βουλευτής μας, θα τα μεταβιβάσει όλα αυτά και θα βάλει αυτόν τον προβληματισμό και αυτή την κραυγή αγωνίας στα κέντρα εξουσίας, να σας ευχηθώ καλή δύναμη, καλό αγώνα.